σε όλους από την κρύα Μελβούρνη. Ε, Ονομάζομαι Στάθης Κασαμπαλής, είμαι απόδημος Έλληνας στην Αυστραλία, ζω στη Μελβούρνη εδώ και πάνω από μισό αιώνα. Η καρδιά μου και η αγάπη μου όμως είναι στην Ελλάδα. Σας σκέφτομαι, σας επιθυμούμε, θέλουμε να έρθουμε, αλλά δυστυχώς ακόμα ζούμε κάτω από τον εγκλισμό και για να ταξιδέψουμε δεν μπορούμε. Άμα τον άλλον χρόνο, το 2022, πιστεύω να μας επιτρέψουν. Αυτά που γίνονται στον κόσμο μας και ιδιαίτερα με τον εμβολιασμό, το coronavirus vaccine που λέγεται, πολλά λέγονται, πολλά έχουν υποθεί, ιδιαίτερα μέσα σε χριστιανικούς κύκλους, και ο συσχετισμός αυτό με το 666, δηλαδή το χάραγμα που λέει η Αγία Γραφή από το θηρίο. Θα σας διαβάσω ώστε να ξέρετε τι λέει ο Λόγος του Θεού γύρω από αυτό το χάραγμα, το τόσο πολύ συγχυσμένο, το θέμα αυτό του χαράγματος του θηρίου. Λέει και του δόθηκε στα κεφάλαια αυτά, αναφέρεται το θηρίο, που εννοείται ο Σατανάς, σε πολλά μέρη και πολλές φορές. Λέει, του δόθηκε η ικανότητα να δώσει πνεύμα στην εικόνα του θηρίου, ώστε η εικόνα του θηρίου να μιλήσει και να κάνει όσοι δεν προσκυνήσουν την εικόνα του θηρίου να θανατωθούν. Και έκανε όλους τους μικρούς και μεγάλους και τους πλουσίους και τους φτωχούς και τους ελεύθερους και τους δούλους να πάρουν χάραγμα επάνω στο δεξί τους χέρι ή επάνω στο μέτωπό τους. Και να μην μπορεί κανένας να αγοράσει ή να πουλήσει παρά μονάχα αυτός που έχει το χάραγμα ή το όνομα του θηρίου ή τον αριθμό του ονόματός του. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουν υποθεί πάρα πολλά και ιδιαίτερα μέσα σε χριστιανικούς κύκλους τελευταία πολλοί με ζητάνε να αναφερθώ και να γράψω και να μιλήσω επάνω τι γίνεται με αυτό τον εμβολιασμό, με αυτή την βαξίνα. Είναι άραγε αυτό το chip που λένε ή το χάραγμα του θηρίου. Λοιπόν, θα αναφερθώ σε αυτά, αλλά θα ήθελα πρώτα απ' όλα να προσέξουμε ένα πράγμα. Οι θεωρίες και οι συνωμοσιολογίες και οι κινδυνολογίες που υπάρχουν γύρω μας αυξάνονται συνέχεια. Εάν θα πας στο YouTube ή στο ίντερνετ εκεί και βάλεις μέσα, ας πούμε, για το coronavirus vaccine και το 666, θα βρεις ένα σωρό. Και το αστείο είναι ότι κανένας δεν συμφωνεί μεταξύ αυτών που έχουν ή δίνουν μια ιδιαίτερη εξήγηση επάνω σε αυτό το θέμα. Εγώ σήμερα θα απασχοληθώ με το χάραγμα αυτό, εάν είναι ή δεν είναι του Σατανά. Δηλαδή, εάν το είναι ένα μέρος του 666, ξέρετε, το 666 δεν είναι, αυτός είναι αριθμός στην λατινική, στην αγγλική λέμε 666, στα ελληνικά είναι χ, ξι, σίγμα. Χ, ξι, σίγμα. Δεν είναι αριθμοί, είναι γράμματα, τα οποία ασφαλώς διαμέσου των αιώνων πολλοί γνωρίζουν ή δίνανε διάφορες ερμηνείες, αλλά ξέρουμε ότι πολλά στην Αποκάλυψη ήτανε κωδικοποιημένα, ήτανε για τότε καιρό και οι χριστιανοί γνωρίζουν και γνώριζαν παράδειγμα για τη Βαβυλώνα. Όταν αναφέρεται η λέξη Βαβυλώνα, ξέρουμε ότι είναι η Ρώμη. Απλά δεν επιτρεπότανε να
να αναφερθεί ονομαστικά αυτό, διότι για τον κίνδυνο ότι θα τους συλλαμβάνανε ως ε, ε, μέλη που εναντιώνονται στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και έτσι αυτή η μεταφορική, ελιγορική γλώσσα που χρησιμοποιείται στην Αποκάλυψη θα πρέπει να το έχουμε και να το κρατάμε υπόψη μας, ότι πολλά που υπόθηκαν ήταν για τον τότε καιρό, πολλά ήταν για διαμέσου διαχρονικά, ας πούμε, την εκκλησία της Εκκλησίας, η ιστορική εκκλησία, και πολλά είναι μελλοντικά. Ασφαλώς η Αποκάλυψη μέσα έχει πάρα πολλά, τα οποία δεν μπορούμε να τα ερμηνεύσουμε και να πούμε ότι αυτό εννοεί αυτό ή αυτό εννοεί αυτό. Πολλοί προσπάθησαν να το κάνουν και πέσανε σε λανθασμένες ερμηνείες και σχόλια, τα οποία από ό,τι προφητεύανε δεν εκπληρώθηκαν. Και ξέρετε, η Αγία Γραφή λέει, εάν ένας προφήτης σηκωθεί και πει ότι αυτό εννοεί αυτό και εγώ προφητεύω στο όνομα του Κυρίου και δεν εκπληρωθεί, ξέρετε τι έπρεπε να κάνουνε στην Παλαιά Διαθήκη? Να βγάλουν αυτόν τον ψεύδο προφήτη έξω από την πόλη και να τον ηθοβολήσουνε. Θα μου πεις, γιατί ήταν τόσο αυστηρά? Γιατί όταν κάποιος σηκώνεται στο όνομα του Θεού για να προφητεύσει, και τι σημαίνει προφήτης? Προφήτης σημαίνει να φέρω το λόγο του Θεού μπροστά στους ανθρώπους. Η Αγία Γραφή μας λέει ότι ο πρώτος προφήτης, ο μεγάλος προφήτης ήταν ο Μωυσής, αλλά ο Μωυσής προφήτευσε και είπε ότι ένας μεγαλύτερος εμού θα έρθει για να προφητεύσει. Αυτόν ακούτε. Ασφαλώς ο Χριστός ήρθε ως προφήτης, ο οποίος προφήτευε, δηλαδή έφερνε το άγγελμα του Θεού. Ο ίδιος ήταν το άγγελμα του Θεού. Οι άλλοι λέγανε τάδε λέει ο Κύριος και εμείς τα μεταφέρουμε. Ο Χριστός όμως είπε, εγώ, λέει, διαβάσετε ότι είναι αυτό και αυτό, αλλά εγώ σας λέω. Δηλαδή εγώ, λέει, είμαι ο λόγος, ο ζωντανός λόγος, και γι' αυτό ο Ιωάννης στο πρώτο κεφάλαιο αρχίζει, στο Ευαγγέλιο, αρχίζει εν αρχή ήτο ο λόγος και ο λόγος ήτο παρά το Θεό και Θεός ήτο ο λόγος. Ο ίδιος ο Θεός μας λέει παρακάτω, αν θα διαβάσετε στο ίδιο μέρος εκεί, στο κεφάλαιο, το πρώτο κεφάλαιο του κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, θα δείτε ότι λέει και έγινε άνθρωπος και κατόκισε μεταξύ μας. Δηλαδή, ο προφήτης, ο οποίος προφητεύει, πρέπει πρώτα απ' όλα να γνωρίζει το νου του Θεού, να γνωρίζει το λόγο του Θεού και να λέει, τάδε λέγει ο Κύριος τώρα, ο Χριστός δηλαδή, αυτά λέει ο Χριστός. Όταν έρχεται όμως μέσα στην Αποκάλυψη και στα εσχατολογικά θέματα, ιδιαίτερα στα κεφάλαια 24, 25, 26 κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, μετά στα κεφάλαια 12, 13, 14 μέχρι 19 στην Αποκάλυψη, αυτά είναι δύσκολα. Είναι δύσκολα και να πούμε με 100% ότι αυτό εννοεί αυτό και αυτό εννοεί αυτό. Θα μου πεις, μα και πώς θα ξέρουμε αν η προφητεία είναι αληθινή? Με ένα τρόπο. Εγώ πάντοτε λέω, η προφητεία την παρακολουθείς, την βλέπεις να εκπληρώνεται και τότε την διερμηνεύεις. Το speculative, αυτό που λένε, και το conjectures, δηλαδή ότι υποθετικά μιλάμε, τα οποία πολλές φορές γίνονται φαντασίες. Απλώς φέρνουμε το ένα και το άλλο και λέμε και τα συνδέουμε και λέμε αυτό εννοεί αυτό, τα οποία δεν είναι ο σωστός τρόπος να εξηγήσουμε ή να παραμείνουμε σοβαροί σε βαθιά θέματα των γραφών. Τα βαθιά θέματα των γραφών, και θα σας πω σε λίγο ποια είναι, δεν είναι να καταγινόμαστε εάν αυτό είναι το 666, αυτό είναι το χάραγμα του θηρίου και όλα αυτά.
κάποιος μου έστειλε και μου γράφουν αρκετοί και λέει όποιος κάνει το εμβόλιο να προσέχει, διότι μέσα στο εμβόλιο έχει ένα microchip, το οποίο αυτό δίνει τις πληροφορίες και σε παρακολουθάν και σε λίγο, εάν δεν μπορείς να αγοράσεις και να πουλάς. Πρώτα απ' όλα, το εμβόλιο είναι εμβόλιο. Όπως η βαξίνα που κάνουμε για το φλου ή την πνευμονία ή την ηλαρά ή τη μαλάρια ή οτιδήποτε, το πόλιο μελιγγίτιδα, αυτό το πόλιο που λέμε, αυτά είναι εμβόλια. Δεν έχουν να κάνουν στο πνεύμα και στην ψυχή του ανθρώπου. Είναι μέσα στην βιοιατρευτική, η οποία παίρνουν το εμβόλιο και μας βάζουν για να προσέχουν την υγεία μας. Το εμβόλιο λοιπόν δεν έχει μέσα, και αυτό σας το λέω κατηγορηματικά, ότι μη φοβηθείτε να το κάνετε και όπως έχω πει και άλλη φορά, είναι δικαίωμά σας. Αν θέλεις να εμβολιαστείς, κάντο. Αλλά μην κατηγοράς αυτό που δεν θέλει. Και αν δεν θέλεις να κάνεις, μην κατηγοράς αυτό που το κάνει. Λοιπόν, και μην κατακρίνεις. Εάν θέλεις να κάνεις το εμβόλιο, κάντο. Είναι απλώς, όπως είπα και άλλη φορά, η ιατρευτική και η επιστήμη είναι ένα δώρο, μια χάρη του Θεού για εμάς. Τα εμβόλια έχουν σώσει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Άκουγα σήμερα, ενώ καθόμασταν χριστιανοί άνθρωποι και τρώγαμε, και μου αναφέρθηκε για μια κυρία που λέει αυτή δεν κάνει εμβόλιο και δεν μπορεί να δουλέψει. Και λέω, ποιο εμβόλιο? Λέει το φλου. Λέω, και γιατί να μην κάνει το εμβόλιο κατά της φλου? Λέει, είναι αντιβαξίνα. Δηλαδή αυτή δεν θέλει τίποτε. Και παιδάκια να είχε, δεν θα τα έκανε βαξίνα καθόλου. Γιατί? Διότι υπάρχουν αυτές οι συνωμοσιολογίες και οι κινδυολογίες, οι οποίες φοβίζουν τον κόσμο, ώστε να μην πάρουν ακόμα και ιατρευτικά χάπια και από όλα τα άλλα που προσφέρει η επιστήμη για την καρδιά, για τα πνευμόνια, για την χολυστερίνη, για ζαχαροδιαβήτη. Και δυστυχώς το κάνουνε με έναν φανατισμό, ώστε να φοβίζουν τον κόσμο, όχι μην παίρνεις αυτό, μην κάνεις εκείνο, αλλά, και το έχω δει αυτό δυστυχώς, ενώ λένε ότι όχι εγώ δεν κάνω και δεν πάω ούτε σε γιατρό, προσεύχομαι στο όνομα του Χριστού και γίνομαι καλά ή θα γίνω καλά και πιστεύω θα γίνω καλά, αλλά όταν κινδυνεύει η ζωή τους και ακουστεί ότι έχουν και καρκίνο και άλλα σοβαρά, τότε τρέχουνε. Και τους απαντάς λοιπόν, και πολλές έχω σε τέτοιες περιπτώσεις, λέω, τι έγινε, γιατί άλλαξες γνώμη? Γιατί ήτανε λανθασμένο σκεπτικό απ' αρχή, ότι βλέπουν οτιδήποτε που είναι από την επιστήμη, ότι είναι του σατανά. Η ερώτηση είναι η ιατρευτική και η επιστήμη του Θεού ή του σατανά? Ασφαλώς, ο Θεός έχει δώσει τη γνώση, ο Θεός μας έχει δώσει όλη την επιστήμη για να απαλύνει το ανθρώπινο πόνο. Λοιπόν, πολλοί καταγίνονται λοιπόν σε αυτό στα περιθωριακά θα λέγαμε θέματα, στα μη σοβαρά. Καταγίνονται και αφήνουν τα σωτηρολογιακά θέματα, τα σοβαρά θέματα, στο περιθώριο. Ο νους τους έχει γεμίσει με φόβο και φαντασίες. Και συνέχεια κάποιος μου στέλνει μηνύματα και αρκετοί μου στέλνουν και δες αυτό το βίντεο, δες εκείνο το βίντεο, διάβασε και αυτό και θα δεις ότι η βαξίνα αυτή και εκείνο, ότι είναι το χάραγμα του διαβόλου και ορίστε δεν θα μπορέσει να αγοράσεις και να πουλάς. Το χάραγμα, θα διαβάσω σε λίγο τι κάνει, εκατομμύρια άνθρωποι, κοντά 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι έχουν κάνει το εμβόλιο και αγοράζουν και πουλάνε. Δεν έχει γίνει ούτε στο δεξί τους χέρι, ούτε στο μέτωπο, στο μπράτσο τους. Ή αριστερό και δεξί.
Πού θέλεις να σου βάλω, αριστερό ή δεξί? Λοιπόν, μπαίνει μέσα, είναι ουσίες από κύτταρα και από άλλα, άλλα βιοϊατρευτικά και αυτά μέσα στο σώμα του ανθρώπου αλλοιώνονται και γίνεται ένα μέρος του σώματος το οποίο ενεργοποιεί την φυσική αντιβίωση του ανθρώπινου σώμα, ώστε να μπορεί να αντιδράσει στον ιό. Αυτό είναι απλό πράγμα. Δεν έχει να κάνει τίποτε με τον Αντίχριστο ή οτιδήποτε άλλο με το χάραγμα. Βλέπετε πολλοί άνθρωποι, έχω παρατηρήσει, όταν το κέντρο τους, για σκεφτείτε ότι όλο το κοσμικό εδώ, το ηλιακό μας σύστημα έχει το επίκεντρο τον ήλιο. Όταν ο ήλιος, όπως είναι τώρα, το επίκεντρο, όλοι οι πλανήτες, τα πάντα λειτουργούν με αρμονία και τόσο όμορφα και με μαθηματική ακρίβεια. Όλα. Γιατί? Διότι το επίκεντρο του κόσμου μας είναι ο ήλιος. Για σκεφτείτε, εάν βάζαμε ως επίκεντρο τον Άρη ή τη Γη, τι θα γίνει? Ένα χάος. Τι εννοώ με αυτό το παράδειγμα? Όταν έχουμε το επίκεντρο της πίστεώς μας και της σκέψης μας επάνω στον Χριστόν, τότε όλα εργάζονται με αρμονία. Αλλά όταν βάζουμε άλλα περιθωριακά θέματα ή μη σωτηριακά θέματα, τι γίνεται? Μπερδευόμαστε και αρχίζουμε να αναρωτιόμαστε, άραγε σημαίνει αυτό, άραγε είμαι έτοιμος, άραγε ο σατανάς μήπως με επιτεθεί, όχι δεν θα κάνω το εμβόλιο, όχι δεν θα βάλω το χάραγμα αυτό και το ένα και το άλλο, διότι δεν θα βάλω το εμβόλιο, διότι το συσχετίζουμε με το χάραγμα του σατανά, το 666. Το κέντρο μας λοιπόν είναι χριστοκεντρικός, είναι θεοκεντρικός. Όταν τα κάνουμε έτσι και έχουμε ως επίκεντρο τον Κύριο και τη σωτηρία Του, την αγάπη Του, την αρμονία Του, την ειρήνη Του, τη χαρά Του, το Ευαγγέλιο Του, τότε όλα λειτουργούν σωστά. Τότε όλα είναι σε αρμονία. Εντάξει, θα μου πείτε τώρα, δηλαδή να μην απασχολιόμαστε με το χάραγμα. Όχι, θα έλεγα το αντίθετο. Θα πρέπει να απασχολιόμαστε. Και θα πρέπει μέσα στην πίστη μας να ψάχνουμε, να βρούμε τα σημεία των καιρών. Έχω παρατηρήσει ότι είναι δύο ομάδες μέσα σε πιστούς ανθρώπους από διάφορα δόγματα και φυλές και γλώσσες. Έχω έρθει επαφή με πάρα πολλές διάφορες εθνικότητες και όλοι οι άνθρωποι που απασχολούνται με ως επίκεντρο τον Κύριο και το απολυτρωτικό του έργο και βάζουν βάση και θεμέλια σε αυτά, υπάρχει ευλογία, υπάρχει αρμονία, υπάρχει χαρά. Υπάρχει λοιπόν μια μικρή ομάδα, θα έλεγα, που συνέχεια απασχολούνται, είναι δύο ομάδες, θυμάστε, άρχισα να σας λέω, δύο ομάδες. Η μια συνέχεια απασχολείται, τι απασχολείται? Με τον Αντίχριστο, το θηρίο, τον Απολύον, τον δράκοντα, το χάραγμα, το σατανά και συνέχεια τους ακούς να γράφουν και να ψάχνουν για αυτά. Αντί να έχουν στο επίκεντρο τον Κύριο, τη σωτηρία Του, την αγάπη Του, τον προφητικό λόγο, δηλαδή πώς ο προφητικός λόγος συσχετίζεται και γίνεται μέρος στη βίωσή μας.
Έχουμε λοιπόν τόσα πολλά πράγματα να ασχοληθούμε στην πίστη μας, ώστε να μπορούμε να καταλάβουμε πιο βαθιά την αγάπη του Χριστού και ότι μια μέρα θα έρθει. Τι είπαμε, θυμάσαι, η πρώτη ομάδα που συνέχεια έχουν αυτή την μανιακή εσχατολογία. Μανικο-εσχατολογική θα τους έλεγα εγώ. Δηλαδή έχουν μια μανία και συνέχεια να καταγίνονται με το... συνέχεια κάποιος τελευταία έρχεται και μου λέει, ξέρεις, λέει αυτό. Θα σας διαβάσω ένα τόσο ωραίο, ένας ιεροκήρυκας λέει, θυμάμαι, λέει, μια περίπτωση που κήρυξα με πάθος για τον Χριστόν, το έργο του, την ομορφιά του, τη λάψη του, την αξία του, το ταπεινό πνεύμα του, τον αγωνιώδη θάνατο, την θριαμβευτική του Ανάσταση, την νίκη του εναντίον στο σατανά και την κόλαση, τη βασιλεία του, τον ερχομό του. Και ένας λέει κάποιος, λέει, νόμιζα ότι με τον καλύτερο τρόπο έδειξα το τι είναι το Ευαγγέλιο. Και όταν τελείωσα, λέει, ήρθε κάποιος και μου λέει, λέει, πρέπει, λέει, να δεις, λέει, αυτό το βίντεο, εκεί να δεις, λέει, που λέει, αναφέρεται για το χάραγμα του διαβόλου και τι εννοεί ο άνθρωπος. Όπως και εγώ, κηρύττω με πάθος, κηρύττω με πίστη, κηρύττω αυτά που ο Θεός μου έχει αποκαλύψει, όχι ανακάλυψα, θυμάστε, δεν τα έχω ανακαλύψει. Η χριστιανική πίστη, αγαπητοί μου, δεν ανακαλύπτεται, αποκαλύπτεται. Αποκάλυψης και ανακάλυψης. Ποια είναι, θα μου πεις, η διαφορά? Μεγάλη διαφορά. Η θρησκεία, η φιλοσοφία, ο άνθρωπος με την λογική του πάει να ανακαλύψει το νόημα της ζωής και να ανακαλύψει τον Θεό. Ο Θεός δεν ανακαλύπτεται, διότι δεν είναι σαν εμάς τόσο μικρή. Λέει η Αγία Γραφή ότι όλο αυτό το σύμπαν είναι ο θρόνος του. Και ξέρετε πόσο μεγάλο είναι το σύμπαν? Infinity. Δηλαδή ότι όσο και να πάμε υπάρχουν δισεκατομμύρια αστέρια, δισεκατομμύρια γαλαξίες και νομίζουμε ότι δεν υπάρχει τέλος. Εμείς εδώ στο δικό μας το γαλαξία έχουμε τον ήλιο, έχουμε και λέμε να ταξιδέψουμε από εδώ, να πάμε μέχρι τον Άρη θέλει ένα χρόνο, να ταξιδεύουμε με 100.000 χιλιόμετρα την ώρα ή το λεπτό, νομίζω, δηλαδή με μια υπερβολική ταχύτητα. Και να φτάνουμε μετά, για σκέψου, ώσπου να φτάσουμε στις άλλες γαλαξίες θα πάρει χιλιάδες χρόνια για να πάμε. Και τελειωμό δεν υπάρχει. Θα μου πεις, τότε πώς γίνεται? Εκεί που τελειώνουν οι γαλαξίες, εκεί είναι ο Θεός. Όλη αυτή η γη, λέει, και όλο αυτό ο κόσμος, όλη αυτή η ύπαρξή μας που βλέπουμε είναι ο θρόνος του Θεού. Και αν λοιπόν ο Θεός είναι τόσο τρομερά μεγάλος και υπερβολικά αμετάβλητος, χωρίς να μπορούμε να τον εννοήσουμε βαθιά με τη λογική μας, με αυτό το ανθρώπινο, το λίγο μυαλουδάκι, πώς θα μπορέσουμε να λύσουμε τα περί του Θεού θέματα? Απλώς γίνεται με την αποκάλυψη. Ο Θεός έρχεται και μας λέει, ξέρεις, προσπαθείς με τον μικρό σου το νου αυτό εγώ θα σου το αποκαλύψω. Έρχεται λοιπόν ο Χριστός και μας τα αποκαλύπτει. Και γίνεται αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού, ότι με την πίστη μας στον Κύριο αντιμετωπίζουμε όλα τα προβλήματα που έχουμε. Τώρα δεν έχω ώρα να μπω στα θέματα πότε θα γίνει μεγάλη θλίψη, είναι προ της χιλιοτερίδας, μετά χιλιοτερίδας, το post-millennium που λένε, pre-millennialist, i-millennialist, δηλαδή ότι
πολλοί πιστεύουν ότι το θηρίο και ο διωγμός και η θλίψη θα γίνουν πριν να έρθει ο Κύριος, άλλοι λένε μετά, άλλοι λένε το χάραγμα θα μπει πριν να έρθει ο Κύριος, άλλοι λένε μετά, μέσα στη θλίψη, έξω από τη θλίψη, ενδιάμεσα της θλίψης. Λοιπόν, και όλα αυτά εδώ, τα οποία είναι speculative και conjectures, δηλαδή απλώς είναι φαντασίες. Θα μου πεις γιατί το λες ότι είναι φαντασίες? Διότι κανένας δεν μπορεί και πολλοί άνθρωποι δεν συμφωνούν και μεταξύ τους. Γιατί? Διότι είναι δευτερεύοντα πράγματα. Ο μεγάλος ο θεολόγος, ο Ιερός Αυγουστίνος, έλεγε ότι οι χριστιανοί στα κύρια θα πρέπει να συμφωνούν. Στα μη κύρια θα πρέπει να έχουν την ελευθερία και σε όλα την αγάπη. Unity, liberty και χαρίτα. Έτσι έλεγε ο Αυγουστίνος. Θα πρέπει λοιπόν να μην φανατιζόμαστε και να λέμε αυτό εννοεί αυτό και αυτό εννοεί αυτό. Προσέξτε τι λέει ο Ιωάννης, ενώ αναφέρεται στο θηρίο και αναφέρει και στο χάραμ και πώς θα έρθει, δηλαδή αναφέρεται στους χριστιανούς ότι να περιμένετε διωγμό, να περιμένετε θλίψη, να περιμένετε θάνατο. Το έχω πει και άλλη φορά. Δεν με ενδιαφέρει γύρω από τη βαξίνα τι γίνεται τώρα. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι τι θα γίνει μετά την κρίση του κορονοϊού. Όλα αυτά τα στοιχεία που μαζεύουν, όλα αυτά και πόσο εύκολα θα μπορούν να μαζεύουν, μήπως είναι αυτό που λέγεται στην αγγλική το dress rehearsal. Δηλαδή είναι μια πρόβα των πραγμάτων που να έρθουν επί της γης. Ίσως είναι και πάμε προς τα εκεί. Δεν το γνωρίζουμε, θα το δούμε. Όταν εκπληρώνονται λοιπόν αυτές οι προφητείες και ενώ γίνονται, τα συσχετίζουμε και λέμε, να λοιπόν, αυτό είναι. Το προφητικό λόγο λοιπόν τον κρίνουμε μετά που εκπληρώνεται. Θυμάστε, σας το είπα από την αρχή. Έχω ακούσει τόσα πολλά και κήρυκες, μεγάλοι κήρυκες. Θυμάμαι το 1992 όταν η Αμερική άρχισε τον πόλεμο με το Κουάιτ, εκεί θυμάστε με τα στρατεύματα του Ιράκ, με τον Σαντάμ Χουσαΐν και όλα εκεί που μπήκαν και διάβαζαν και έγραψαν και βιβλία. Έρχεται ο Αρμαγεδόν, έρχεται ο Αρμαγεδόν. Εκεί μαζεύτηκαν 500.000 στρατό από τα δύο μέρη. Ο πόλεμος τελείωσε μέσα σε 6 μήνες. Θα μου πείτε, μετά τα επιτεύγματα αυτά των άλλων δυνάμεων πήγανε εκεί, συνέχισαν. Αλλά δεν είχε να κάνει τίποτε με τον Αρμαγεδόν. Δεν είχε να κάνει τίποτε με το τέλος του κόσμου που λέγανε. Και ξέρετε κάτι, ούτε ένας δεν άκουσα, ενώ άκουγα και διάβαζα τόσα πολλά γύρω από τα προφητικά, δεν σηκώθηκε να πει συγγνώμη, έκανα λάθος. Τουλάχιστον να έχουν την αυτοαξία τους, να μπορούν να σηκωθούν και να πραγματικά να αναγνωρίσουν τα λάθη τους. Δεν το κάνανε. Προσέξτε όμως και τελειώνοντας τι θέλω να πω γύρω το τι μας λέει ο Λόγος του Θεού. Η Αποκάλυψη λοιπόν είναι γεμάτο μέσα από το τι θα γίνει τις τελευταίες ημέρες, γίνονται τώρα, λαμβάνουν μέρος, ότι θα λάβει μέρος, λάμβανε μέρος, θυμάστε τι σας είπα, πολλά ήταν κωδικοποιημένα, ήταν από την παλαιά, στον κόσμο, το σύγχρονο κόσμο τότε του Ιωάννη, με την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, οι χριστιανοί μιλούσαν κωδικοποιημένα, όλα τα ονόματα και το ένα και το άλλο τα ξέρανε, αυτά τα χάσαμε εμείς τώρα, αλλά μιλούσε και διαχρονικά την ιστορία, την προφητική, την εσχατολογία, ας πούμε, το τι θα γίνει, αλλά και στο τέλος. Προσέξτε όμως, και τελειώνοντας θέλω να σας πω αυτό. Λέει, και άκουσα μια δυνατή φωνή στον ουρανό που έλεγε, προσέξτε τώρα, ενώ λαμβάνουν όλα αυτά τα
πράγματα μέσα στη ζωή μας και λέμε το τι γίνεται, άραγε έρχεται το τέλος, άραγε αυτό το chip είναι το 666, άραγε ο διάβολος μας σημαδεύει, προσέξτε τι λέει. Άκουσα μια δυνατή φωνή στον ουρανό που έλεγε «Τώρα έγινε η σωτηρία και η δύναμη και η βασιλεία του Θεού μας και η εξουσία του Χριστού, επειδή ρίχτηκε κάτω ο κατήγορος στον αδελφό μας, που τους κατηγορεί μπροστά στο Θεό ημέρα και νύχτα. Και αυτοί τον νίκησαν με το αίμα του αρνίου και με το λόγο της μαρτυρίας τους και δεν αγάπησαν την ψυχή τους μέχρι θανάτου. Γι' αυτό να εφραίνεστε ουρανοί και εκείνοι που κατοικείτε μέσα σε αυτούς, αλίμονος αυτούς που κατοικούν στη γη και στη θάλασσα, επειδή ο διάβολος κατέβηκε σε εσάς έχοντας μεγάλο θυμό, δεδομένου ότι γνωρίζει πως έχει λίγο καιρό. Τι θέλει να πει τελειώνοντας? Δεν μας εξαιρεί εμάς τους χριστιανούς, όποιος και να είσαι, από οποιοδήποτε δόγμα αν είσαι του Κυρίου. Δεν σε εξαιρεί ο Κύριος, ούτε σου δίνει μια ασφάλεια ότι δεν θα περάσεις από πόνο και θλίψη και θάνατο. Θα τα περάσουμε. Λέει όμως μακάρι είναι αυτοί οι οποίοι θα κρατηθούν μέχρι το τέλος και θα νικήσουν τον σατανά, θα νικήσουν τον απολύον, θα νικήσουν τον αντίχριστο. Πώς? Με τις ωραίες σκέψεις μας και το λογικό μας και με την επιστημονική μας διάβια? Όχι. Λέει διαμέσου του αίματος του Κυρίου Ιησού Χριστού, δηλαδή του αρνίου. Πώς θα νικήσει τον κόσμο? Μη σε απασχολεί τώρα. Είναι αυτό το chip μέσα και έχει μέσα αυτό? Δεν έχει. Αυτά είναι παραμύθια, είναι φαντασίες και speculative που λένε. Αυτό που εσένα θα σε απασχολεί και εμένα είναι, άραγε, εάν θα έρθει ο Κύριος σήμερα, απόψε. Για μας είναι απόψε, για εσάς είναι σήμερα, και αν είσαι στην Ευρώπη, αν είσαι στην Αμερική, διότι είμαστε 7 ώρες, 8 ώρες διαφορά. Η ερώτηση είναι αυτή. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος? Σήμερα κάναμε το μνημόσυνο της μητέρας, εγώ δεν μπόρεσα να πάω στην Ελλάδα για τα 3 χρόνια. Θυμηθήκαμε τη μητέρα μας που μας άφησε πριν 3 χρόνια. Θυμάμαι η μητέρα μου η Μαρία που μου έλεγε «Παιδί μου, είμαι έτοιμη να αναχωρήσω. Είμαι έτοιμη να πάω προς τον Κύριο». Βλέπετε, όταν η ψυχή σου και η καρδιά σου είναι έτοιμη, δεν φοβάσαι το θάνατο, δεν φοβάσαι το χάραγμα, δεν φοβάσαι τον σατανά, δεν φοβάσαι το 666, δεν τα συζητάς, τα γνωρίζεις, τα προσέχεις, αλλά το θέμα σου το κεντρικό είναι ο Κύριος, ότι είμαι έτοιμος να πάω, όπως μου έλεγε η μητέρα μου, και πιστεύω ότι είναι εκεί στον ουρανό και με περιμένει και περιμένει τα παιδιά της, περιμένει τα εγγόνια της, περιμένει τα δυσέγγωνα και κόντευε να δει και τρισέγγωνο η μητέρα. Είναι στον ουρανό. Γιατί? Διότι λέει δεν φοβάμαι να πάω. Έχω το Χριστό. Αν έχεις τον Χριστό μη φοβάσαι. Αν έχεις τον Κύριο, με αυτόν απασχολείσαι. Όλα τα άλλα θα στα αποκαλύψει καθώς βιώνεις την πίστη σου σε πράξη, εκεί που είσαι, στο σπίτι σου, στη δουλειά σου, στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, ίσως στο νοσοκομείο, όπου και να είσαι. Να βιώνεις την πίστη σου με αγάπη και με πιστότητα, χαίροντας και έχοντας την ειρήνη και τη χαρά και την αγάπη του Χριστού στην καρδιά σου. Όλα τα άλλα ο Κύριος θα τα αναλάβει. Να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Σας αφήνω με την αγάπη του Θεού όπου και να είστε. Σας αγαπώ όλους. Ο Χριστός σας αγαπάει περισσότερο όμως. Καληνύχτα από τη Μελβουρνή. Στάθης Κασαμπαλής.